Επειδή παραιτήθηκε ο κύριος Μπάκεβιτς, μας πει κουβέντα. Δεν θέλω να πω κάτι. Δεν θέλει να μιλήσει ο Νίκος Λιμπερόπουλος. Νίκο, επειδή είμαστε στον αέρα, μόνο ένα σχόλιο. Τις επόμενες μέρες τώρα είναι εντάξει. Η κατάσταση λίγο περίεργη. Οπότε δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Το περίμενες τουλάχιστον να υπάρχει αυτή η αντίδραση του προπονητή σήμερα να παραιτηθεί μετά την ήττα? Όχι. Ποιος το περίμενε? Πιστεύεις ότι κάνει σωστά ο προπονητής? Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Είναι δικό του θέμα. Νίκο, για την επόμενη μέρα, τι βλέπεις στην ομάδα? Είσαι αισιόδοξος για αυτή? Εμείς είμαστε εδώ. Εμείς μένουμε. Εμείς πρέπει να συνεχίσουμε. Είναι δεύτερη αγωνιστική. Καλός ή κακός. Ή σκύβουμε το κεφάλι και τελειώνουμε. Και σηκώνουμε και συνεχίζουμε. Όσες δυνάμεις μας έχουν μείνει. Όλοι μαζί. Στα αποδυτήρια υπήρχε κάποιος λόγος που σας είπε γιατί θέλει να φύγει σήμερα? Γιατί υπήρχαν και άλλα και κάποια παιχνίδια. Αυτό νομίζω ότι είναι δικό του θέμα και πρέπει να ρωτήσει αυτόν. Για οτιδήποτε. Ό,τι αφορά το θέμα του προπονητή. Δεν θα πω τι είπαμε στα αποδυτήρια. Επειδή έχεις περάσει πάρα πολλά με αυτή την ομάδα, έχεις να πεις κάτι στον κόσμο και που ήρθε σήμερα και που παρακολουθεί τις εξελίξεις τώρα στην ομάδα και δεν ξέρει τι γίνεται αύριο? Ο κόσμος νομίζω ότι πάντα είναι κοντά μας. Είναι κοντά μας γιατί είναι κοντά στην ΑΕΚ. Δεν είναι κοντά ούτε στο Λιμπερόπουλο. Ο Λιμπερόπουλος αύριο θα φύγει και όλοι νομίζω ότι είναι περαστικοί. Η ΑΕΚ θα μείνει πάντα μια ζωή. Αυτός ο κόσμος που έρχεται και υποστηρίζει την ομάδα είναι πραγματικά ΑΕΚ. Νομίζω ότι αυτοί θα μείνουν και θα συμπαρασταθούν στην ομάδα. Γι' αυτό το λόγο που σας είπα. Επειδή είναι εκτζίδες. Νίκο, καταλαβαίνω ότι είναι έντονα τα συναισθήματα αυτή τη στιγμή. Εσύ την κρίνεις για τη βάση τη δεδομένη στιγμή θετική ή αρνητική την εξέλιξη αυτή στην ΑΕΚ? Επειδή είμαστε ακόμα αρχή του πρωταθλήματος. Δεν μπορώ να πω αυτό τι θα είναι, αν είναι θετικό ή αρνητικό. Νομίζω ότι, όπως είπες και εσύ, είναι τώρα έντονα τα συναισθήματα. Υπήρχε μια εξέλιξη που δεν την περίμενε κανείς. Και θα φανεί στη συνέχεια. Τι θα, αν είναι θετικό ή αρνητικό. Τι να πω τώρα. Εικασίες θα κάνουν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιστροφή. Αυτά από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Ο Ντούσαν Μπάκεβιτς βέβαια παραμένει, δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε και πίσω μου. Δεν έχει ακόμα φύγει από τα αποδυτήρια της ομάδας. Περιμένουμε. Απλά θέλουμε να κλείσουμε. Πώς θα ήθελε να πας πίσω να το ρωτήσεις αν θέλει να κάνει κάποια δηλώση? Να δούμε τι θα γίνει. Δεν νομίζω ότι είναι η καλύτερη ιδέα αυτή τη στιγμή. Να τολμούσε να του πάρεις κάποια δήλωση, λέμε. Μια ερώτηση δεν κάνει, αποκλείεται. Πάει. Όχι. Ευθύνεστε σε μένα, δεν έχω ακούσει τίποτα. Ζητάω συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν μου επιτρέπουν να πάω. Δεν μου επιτρέπουν να πάω. Δεν σου επιτρέπουν. Και γι' αυτό το λόγο βλέπετε και δεν μπορώ να κοιτάξω στην κάμερα. Ποια η δίκηση δεν επιτρέπει? Δεν μου επιτρέπουν καν να είμαστε στο χώρο αυτή τη στιγμή. Αν δεν επιτρέπει η δίκηση να συνεχίσω. Ναι, από τη Super League, όχι από τη Super League. Υπάρχει ένας χώρος που μπορούμε να περιμένουμε για συνέντευξη. Ναι, είναι το τυπικό. Ναι. Ωραία συνέντευξη με τον Λιμπερόπουλο πάντως. Ναι, ωραία συνέντευξη με τον Λιμπερόπουλο. Ωραία προσπάθεια, ωραία συνέντευξη. Ναι. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάνουελ. Να είστε καλά. Λοιπόν.